Άρτα, ένα από τα λίγα μέρη που ακόμη κρατούν ζωντανό το μύθο, το θρύλο, το θαύμα του τοπίου και το γράμμα της ιστορίας. Άρτα, μια πόλη χωμένη βαθιά στην παράδοση, ταξιδεύει στο χρόνο, αντιστέκεται και μένει πάντα μικρή, νέα και ωραία. Εντυπωσιάζει τον ιχνηλάτη της ιστορίας με τα απαράμιλης τέχνης βυζαντινά μνημεία. Ένα ταξίδι στους ζωντανούς θρύλους, στην αρχαία αμβρακία του Πύρου, στο μεσαιωνικό δεσποτάτο των Κομνηνών, στο ιστορικό γεφύρι, στο μεσαιωνικό κάστρο, στην Παρηγορήτισσα, στην Κόκκινη Εκκλησιά, στην Παναγία των Βλαχερνών, στη Μονή Σέλτσου. Άρτα, η παλιά πολιτεία των Αθαμάνων, η πατρίδα του Σκουφά και του Καραϊσκάκη.